Δεν ζητάω πολλά, μονάχα να μου λες την αλήθεια. Από σένα ναι ζητάω. Δεν ζητάω πολλά, μονάχα να εννοείς όταν λες το πόσο σ' αγαπάω. Θέλω να πω ότι έχω μια ανέστηση σήμερα, την έκτη αίσθηση, ότι θα συναντήσω την Χριστίνα Κολέτσα με το απόλυτο hit του καλοκαιριού. Αχ, πόσο χαίρομαι που έτσι με παρουσιάζει με δυσόρο τρόπο και θεωρείς το τραγούδι με το hit του καλοκαιριού. Μα είναι. Κοίτα, να σου πω κάτι. Είναι. Αλήθεια είναι όμως. Ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα για τη συνέντευξη. Να είσαι καλά. Και εγώ θα ήθελα να πούμε για τη δουλειά σου. Έγινε. Ξέρεις, θέλω να σε ρωτήσω. Αν όντως υπάρχουν στιγμές στη ζωή σου που έχεις την έκτη αίσθηση. Η αλήθεια είναι πως υπάρχουν. Αλήθεια. Ναι, και πιστεύω ότι γενικότερα στους ανθρώπους υπάρχει αυτή η έκτη αίσθηση έτσι κάπου μέσα μας. Είστε σε έναν άνθρωπο. Ναι. Πάω εγώ λίγο στο τραγούδι. Και έχετε μια σχέση και το ένστικτό σου σου λέει, ας πούμε, ότι δεν πρέπει να είσαι με αυτόν τον άνθρωπο. Ναι. Πόσες φορές έχεις πέσει μέσα και πόσες φορές όχι? Έχω πέσει σχεδόν πάντα μέσα, αλλά υπάρχουν και φορές που το ένστικτό μου το γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια. Ακολουθείς την καρδιά, λοιπόν. Ακολουθώ την καρδιά, ναι, πολλές φορές. Έχουν απιστεί εις βάρος σου? Α, δεν ξέρω. Η έκτη σου αίσθηση τι σου λέει γι' αυτό? Καλά, η έκτη αίσθησή μου πάρα πολλές φορές έχει πέσει έξω και θεωρώ συνεχώς ότι μπορεί οποιοδήποτε ξέρεις να μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Αλλά δεν έχω διαπιστώσει ποτέ κάτι ουσιαστικά, δηλαδή να μου λένε να πιάσω τον άλλο στα πράσα. Θεωρώ ότι ο έρωτας είναι το ωραιότερο συναίσθημα που υπάρχει στην ανθρωπότητα. Και θεωρώ ότι μπορεί να είναι η πηγή του μεγαλύτερου καλού, αλλά και του μεγαλύτερου κακού που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο. Θεωρώ ότι διανύω σε αυτό το τομέα ίσως την καλύτερη φάση της ζωής μου. Ναι, αυτό το έχω ακούσει. Γενικά. Από πού? Μου κάνεις και έτσι το μαλάκι. Το έχω ακούσει γιατί έχω ακούσει ότι μάλλον θα αποφασίσει να εγκαταλείψει και την αργέννητη ζωή. Έχει πληροφορίες αυτός, δηλαδή όταν λες αυτό τι εννοείς, ότι θα επισημοποιήσω κάτι, αυτό έχεις ακούσει? Νομίζω ότι το έχεις επισημοποιήσει ήδη. Και δεν το ξέρω, πότε, να ζήσω. Κάτσε, δεν έχεις θαυμαστεί? Όχι, είμαι κατά του αραβόνα. Το στρίβινγκια του αραβόνος δεν με καλύπτει. Θα πας κατευθείαν για γάμο, λοιπόν. Έχεις δεχτεί την πρόταση γάμου. Λένε οι δικές μου πηγές και οι δικές μου πληροφορίες. Έχεις δεχτεί την πρόταση γάμου και αμέσως αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εσύ το επεξεργάζεσαι, το σκέφτεσαι. Κοίταξε, όση ώρα κάνει συνέντευξη, εγώ σκέφτομαι να πω το ναι ή να πω όχι. Να πω το ναι ή να πω όχι. Αυτό εννοείς? Και άλλο ενδεχόμενο. Υπάρχει και το ενδεχόμενο να έχεις πει το ναι. Ναι, και να σου το κρύβω. Όχι, να μου το κρύβω. Αν ετοιμάζω τα νηφικά και αυτά. Ναι. Όχι, δεν ισχύει αυτό έτσι ακριβώς όπως το λες. Αλλά δεν είμαι αρνητική. Δεν είμαι αρνητική στην ιδέα του γάμου. Έκανες πρόβα νηφικού? Εντάξει, κάνε τη λίστα να δεις καλό. Κατάλαβες, λέει για τον νηφικό. Καλό. Δεν έκανα πρόβα νηφικού φυσικά, απλά κάποια στιγμή φόρεσα ένα ρούχο τύπου νηφικό, ναι. Και ποια κοπέλα δεν το έχει κάνει αυτό? Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση, και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το τι αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Σοβαρά έχεις μπει στη διαδικασία να σκεφτείς τον εαυτό σου, να θέλει να κάνει παιδιά, να κάνει οικογένεια, να... Εντάξει, να σου πω κάτι, θεωρώ ότι θα ήταν και αφύσικο κάποια γυναίκα να μην το σκέφτεται αυτό το πράγμα. Και πιο ωραίο πράγμα από το να γίνεις μητέρα. Θεωρώ ότι είναι το ωραιότερο συναίσθημα στον κόσμο. Ποια θεωρείς ότι ήταν η καθοριστική δυσκολία που αντιμετώπισες κάποια στιγμή στη ζωή σου και σε βοήθησε και να οριμάσεις και να αλλάξεις αν θέλεις κάποια πράγματα στον εαυτό σου? Μου είχε στοιχήσει πάρα πολύ όταν ήμουν πιτσιρίκα, 15-16 χρονών, όταν είχαν πάρει διαζύγιο οι γονείς μου. Δηλαδή για μένα τότε εκείνο ήταν φρικτό. Εμένα με επηρέασε
θετικά εν μέρη, δηλαδή να λέω ότι κάποια στιγμή θέλω να κάνω μια οικογένεια κτλ. Και αν θες κάποια πράγματα που έχω στερηθεί εγώ, να τα δώσω στα δικά μου παιδιά. Την έκτη αίσθηση και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το πει αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Γιατί μετακόμισες? Πήγα σε ένα... Μεγαλύτερο σπίτι. Ναι. Για να έχει και παιδικό δωμάτιο. Κατάλαβα, τι εννοείς, υπονοείς κάτι για το φορματάκι μου. Δεν ξέρω. Είναι λίγο. Όχι. Μετακόμισα σε ένα πιο ωραίο σπίτι. Δεν ήσουν νότια πρόβαση, δεν ήσουν? Έμενα στη Γλυφάδα, παραμένω προς τα εκεί, απλά ήθελα να πάω σε ένα άλλο σπίτι. Ταυτόχρονα έρχεται και η έκτη αίσθηση. Έρχεται και αυτή. Ναι. Ταυτόχρονα ξεκινούν και εμφανίσεις στο Ρωμαίο. Ρωμαίο. Όπου εκεί είστε πολύ ωραία και νεανική παρέα και όλοι αυτοί μαζί. Ο Μακρύς, η Πάολα, ο Κυπριανίδης. Έχω την αίσθηση